μέρα του περιβάλλοντος είναι μια μέρα που μας θυμίζει το τι δεν έχουμε κάνει για το περιβάλλον. Κάποιοι λένε ότι το ελληνικό είναι τεράστια έκταση και δεν μπορεί να μείνει ελεύθερος χώρος, είναι παράλογο. Ας βγουν έξω από το χώρο του ελληνικού, να δούμε πόσο μεγάλο παραλογισμό και πόσο παράλογα έχουμε δομήσει τον τόπο. Δεν έχουμε αφήσει τετραγωνικό, άχτιστο και χωρίς τσιμέντο. Η ποιότητα ζωής είναι άμεσα συνδεδεμένη με τον ελεύθερο χώρο, με το χώμα. Θεωρούμε ότι το κομμάτι αυτό της ελεύθερης γης πρέπει να παραμείνει. Όχι γιατί έχουμε αιμονή ή έχουμε κάτι κακό με τις επενδύσεις, αλλά γιατί πιστεύουμε ότι η καλύτερη επένδυση, η πιο μακροβιότερη, είναι η επένδυση στην ποιότητα ζωής. Η ποιότητα ζωής είναι άμεσα εξαρτημένη με τον ελεύθερο χώρο. Ετούτος εδώ ο χώρος, με πρωτοβουλία ανθρώπων, καλλιεργείται, παράγει. Ποιος θα το πίστευε πριν μερικά χρόνια? Αυτό πρέπει να ενθαρρυνθεί και πρέπει να πλαισιωθεί από την πολιτεία, γιατί έχει δύο καλά. Ένα, την ενεργοποίηση των ανθρώπων. Δεύτερο, γυρνάμε σε πραγματικές αξίες που είναι η διατροφή μας, ανεξάρτητα από τις εταιρείες που ελέγχουν τη διατροφική αλυσίδα. Και το άλλο επίσης σημαντικότερο όλων είναι ότι μέσα από αυτό το εγχείρημα οι άνθρωποι καταλαβαίνουν ότι αυτοί οι ίδιοι, χωρίς κανένα μεσία, μπορούν να ελέγξουν τη ζωή τους.